Το αν θα δημοσιεύσω τα βίντεο, πιθανόν και να μην το κάνω, δεν ξέρω. Αλλά είχα υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι για να μπορώ να κάνω καλύτερη δουλειά με τον εαυτό μου θα πρέπει να καταγράφω τον εαυτό μου σε βίντεο, σε χαρτί. Αλλήμον φυσικά και δεν υπάρχει χρόνος για κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει χρόνος για να καθίσεις κάπου ήρεμα να γράψεις αυτά που έχεις να γράψεις, γιατί όλα τα υπόλοιπα μένουν πίσω. Τα όσα κατά διαστήματα κάνουμε στο σπίτι, τέλος πάντων, τι έχουμε προγραμματίσει. Και αποσχέθηκα στον εαυτό μου ότι για να μπορέσω να καταλάβω εμένα, τα λεγόμενά μου, μπορεί να κάνω λάθος, ρε παιδί μου, μπορεί να είμαι τελείως λάθος. Σε όλα, ό,τι κάνω μπορεί να είναι λάθος. Θα τα καταγράφω και θα τα ξαναβλέπω ή θα τα ξαναδιαβάσω. Στο Facebook μας επενθυμίζει καμιά φορά πριν από 3 χρόνια, πριν από 5 χρόνια, εκείνη την ημέρα κάνατε εκείνη την δημοσίευση. Και φυσικά ο λόγος που το κάνω αυτό έχει να κάνει με το τι θέλω να μοιραστώ, τι θέλω να δω στον κόσμο, για να νιώθω κι εγώ ότι όλα, ρε παιδί μου, πάνε όπως πάνε. Υπάρχει μέλλον, υπάρχει κάποιο πρόγραμμα, υπάρχουν μερικά προβλήματα, αλλά αυτά τα ξεπερνάμε. Όχι, δεν το ξεπερνάμε. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα στον κόσμο, σε αυτόν που είναι γύρω μας, στο πιο κοντινό ή στον πιο παραπέρα. Και κανείς δεν κάθεται να αναλύσει τις πράξεις του, αυτό που κάνω, γιατί το κάνω, έτσι. Από πού παίρνω έμπνευση, από πού παίρνω θάρρος ή θράσος ή ιδέα, από πού παραδειγματίζομαι για να κάνω αυτό και εκείνο. Για να έχω αυτή τη συμπεριφορά. Ποιος μου είπε ότι αυτή είναι η σωστή συμπεριφορά? Πάω στο σπίτι μου, ας πούμε, το βράδυ και λέω έγινε αυτό, έγινε εκείνο και είμαι ευχαριστημένη με τον εαυτό μου. Είμαι ωραία. Από πού παίρνουμε απαντήσεις ότι αυτό που κάνουμε κατά τη διάρκεια των ημερών μας τελικά είναι σωστά? Κάνω καλά? Δεν ξέρω. Για να συμβεί αυτό, η σωστή αξιολόγηση, για να συμβεί η σωστή αξιολόγηση του εαυτού μας, πρέπει πρώτα να ξεκινήσει η αξιολόγηση. Δεν είναι εύκολο να βάλω τον εαυτό μου στην θέση του αλουνού και να πω ρε εσύ, μήπως αδίκησες κάποια περίπτωση, μήπως... Πιθανόν. Πρέπει να έχω θάρρος να ακούω τον άλλον και να αναγνωρίζω ότι αυτό που έκανα, ας πούμε, είναι σφάλμα, είναι λάθος. Γιατί πολλές φορές από τα πράγματα τα οποία πράττουμε, ενώ μέσα μας νομίζουμε ότι ήταν το σωστό και επιμένουμε, καλά έκανα. Μια χαρά το αποφάσισα. Πολύ ωραία με ήρθαν όλα βολικά. Το κανόνισα από εδώ, το κανόνισα από εκεί, έγινε το δικό μου. Δεν σκέφτηκα τον άλλον, όποιος και να ήταν αυτός. Θα τύχει να είναι μέσα στην οικογένεια, το παιδί σου, άντρα σου. Θα τύχει να είναι γείτονας. Θα τύχει να είναι συνεργάτης. Θα τύχει να είναι εργοδότης. Θα τύχει να είναι ο μαθητής σου, ο συνάδελφός σου. Αυτό που έκανα ήταν τελικά βλαβερό για κάποιον? Έγινε το δικό μου.
Μήπως αυτό το δικό μου που έγινε έβλαψε κάποιον και δεν το ξέρω? Δεν λέω ότι είναι εύκολο. Αλλά μερικά πράγματα πρέπει να τα κοιτάμε στα μάτια, μερικούς ανθρώπους πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε. Και μερικές πράξεις κάποια στιγμή θα χρειαστεί να τις πληρώσουμε. Και όταν μας συμβαίνουν διάφορα, και μας συμβαίνουν, κανείς δεν μπορεί να πει ότι δεν μας συμβαίνει τίποτα, όταν μας συμβαίνουν διάφορα, μην έχουμε μετά την απέτηση ή την ψευδαίσθηση ότι «Α, πώς μου συνέβη αυτό, αδικήθηκα». Φίλε, δεν αδικήθηκες πιθανόν. Πιθανόν και να μην αδικήθηκες. Πιθανόν να ήταν και ένα μάθημα, στο οποίο ο άλλος που σε αδικεί ή η άλλη κατάσταση που σε αδικεί, είναι στημένο εκεί, ακριβώς στημένο, ματρεξιακά στημένο, για να ζήσεις κάποια εμπειρία, κάποιο λάθος σου να συμβεί και να πεις δεν έπρεπε να το κάνω έτσι. Και μόνο έτσι μπορεί να γίνει διόρθωση. Δεν μας νοιάζει τελικά από ό,τι φαίνεται αν οι πράξεις μας και οι επιθυμίες μας και οι νοοτροπίες μας και τα θέλω μας είναι βλαβερά προς τους άλλους. Εγώ έτσι θέλω. Έτσι γουστάρω και δεν με νοιάζει το τι θα συμβεί, ρε παιδί μου, γιατί σκέφτομαι με το μυαλό ενός ανθρώπου που έχει κοντή αντίληψη. Δεν έχω δει κάτι παραπάνω, δεν ξέρω. Έχω κοντή αντίληψη. Θα σκεφτώ κοντά. Και αυτό δυσκολεύει όλους τους υπόλοιπους που δεν έχουν κοντή αντίληψη. Και η πραγματικότητα είναι αυτή. Το γεγονός ότι δεν απαντάμε, αρκετοί από εμάς, με επίθεση σε επίθεση ή με αδικία σε αδικία, και κάνουμε κάπου και την πάπια, δεν είναι ότι λυπόμαστε τους ανθρώπους που μας αδικούν. Εγώ προσωπικά όχι. Πραγματικά λυπάμαι τον εαυτό μου, το χρόνο μου, τα εγκεφαλικά μου κύτταρα, τα οποία τα όσα μου απέμειναν θα καούν κι αυτά, στην προσπάθεια να καταλάβω. Εσύ, βρε ανθρωπέ μου, γιατί το κάνεις? Γιατί συνενείς, συμμετέχεις, αποσιωπάς? Γιατί έτσι μου γουστάρει, λέει ο άνθρωπος. Κάτω από το ίδιο καπάκι είμαστε και βράζουμε στην απόλυτα ίδια κατσαρόλα. Είμαστε στο ίδιο καζάνι, τεράστιο καζάνι. Και αυτό το καζάνι βράζει. Και εμείς είμαστε μέσα. Η κόλαση είναι εδώ. Δεν είναι μετά το θάνατο. Είναι εδώ τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ο καθένας που ζει την κόλασή του. Εδώ ήρθαμε να την περάσουμε. Κάπου αλλού έχουμε πεθάνει και έχουμε έρθει εδώ, σε αυτό εδώ που βρισκόμαστε, και ζούμε ο καθένας την κόλαση. Σε κάποια φάση θα πρέπει να ηρεμήσουμε λιγάκι. Να δώσουμε λίγο κάτι ευχάριστο όλοι μας, στο καθένα μας, στον εαυτό μας. Λίγη υπομονή. Και να δώσουμε και το ίδιο, ή τουλάχιστον να δώσουμε την ευκαιρία, Χριστός και Παναγία, στον άλλον άνθρωπο να ζήσει και αυτός δίπλα μας μια ήρεμη καθημερινότητα. Και ίσως αυτό μπορεί να φέρει ως αποτέλεσμα και την αλλαγή στη διάθεσή μας. Να ηρεμήσω λίγο εγώ, να σταματήσω να θέλω να γίνει πάντα το δικό μου, να γίνει και κάποτε το αλλονού. Και πιθανόν αυτό να φέρει ηρεμία. Στα μικρά πράγματα. Να είμαστε δίκαιοι.
στα μικρά. Και αν κάπου αισθάνεσαι ότι κάτι έχει γίνει, έλα κάτσε να το συζητήσουμε. Γενικότερα με απασχολούν πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά πράγματα. Και εκεί που εργάζομαι και εκεί που εργαζόμουν. Έχουμε πρόβλημα. Και τα πράγματα χειροτερεύουν. Χειροτερεύουν. Και γύρω μας υπάρχουν παιδιά τα οποία τα βλέπουν, τα υιοθετούν, τα περνάνε στο «Α, έτσι πρέπει, έτσι πρέπει». Όχι, δεν πρέπει. Φυσικά και η θέση μου είναι πολύ δύσκολη. Πάρα πολύ δύσκολη. Θα πρέπει να είμαι πάρα πολύ προσεκτική τι θα πω. Πού απευθύνομαι. Γιατί όλο αυτό μετά θα στιγματίσει το μέλλον μου εδώ σε αυτόν τον τόπο που βρίσκομαι, που για την ώρα λέγεται επανομή. Χιλιάδες πράγματα με τα οποία δεν συμφωνώ. Πάρα πολλά. Δεν συμφωνώ. Πρέπει να αλλάξει. Και ο άλλος που ζει στην ίδια κοινότητα μαζί σου δεν σε βοηθάει να αλλάξει. Δεν σε βοηθάει. Σκέφτεται μόνο το εγώ του. Μόνο τον εαυτό του. Και αυτό το σκέφτομαι μόνο τον εαυτό μου τραβάει από γενιά σε γενιά. Και στο τέλος θα βρεθούμε αντιμέτωποι με ανθρώπους οι οποίοι δεν θα σκεφτούν εμάς, θα σκεφτούν τον εαυτό τους. Και εμείς θα είμαστε ανήμποροι, γιατί καλώς ή κακώς θα φτάσουμε σε κάποια αβ γ ηλικία. Και θα είμαστε ανήμποροι να κάνουμε το οτιδήποτε για μας και δεν θα έχουμε εκπαιδεύσει την νεότερη γενιά που έρχεται να φροντίζει ή να σκέφτεται και αυτόν που δεν μπορεί, που δεν έχει γνωστό, που δεν έχει αμάξει, δεν έχει χιλιάδες άλλα πράγματα που θα έπρεπε να έχει για να επιβιώσει. Δεν θα μπορέσει να επιβιώσει. Και αυτό θα έχει ως αντίκτυπο να μην μπορούμε να επιβιώσουμε ούτε εμείς όταν φτάσουμε σε μια φάση που θα είμαστε ανίκανοι να κάνουμε το οτιδήποτε για μας, και αυτό θα έρθει. Αλλά και τα παιδιά μας. Ξέρετε όμως ποιο είναι το χειρότερο? Ότι θα φέρουν κι άλλα παιδιά σε αυτόν τον κόσμο. Κι άλλους ανύπαπτους ανθρώπους, οι οποίοι θα πούνε καλά ρε, γιατί με γέννησες? Γιατί με έφερες σε αυτόν τον κόσμο? Αναρωτηθείτε γιατί φέρνετε παιδιά σε αυτό το άθλιο κόσμο και δεν κάνετε τίποτα για να το αλλάξετε. Δεν αντιστέκεστε καν στο τόσο μικρό, σε κάτι πάρα πολύ μικρό. Δεν βαρεθήκατε να ακούτε πέθανε ο ένας, πέθανε ο άλλος, σκοτώθηκαν οι τάδε, παρασύρθηκαν οι τάδε, βιάστηκε η τάδε, σκοτώθηκε η άλλη μέσα μπροστά στο τμήμα. Έχει έρθει να αναλάβει γενιά ανθρώπων οι οποίοι δεν νοιάζονται για το τι θα γίνει με το συνάνθρωπο. Κουράστηκες, πονάνε τα κόκαλά σου και εγώ δεν ξέρω τι, δεν με νοιάζει. Είμαι μια υπηρεσία. Μπορώ να κάνω αυτά για τον φύχεψη συνεργάτη μου, για τον κατώτερο συνεργάτη μου. Δεν θα το κάνω. Υπάρχει αυτή η ευκολία, μπορεί να γίνει. Δεν θα το κάνω. Γιατί έτσι, έχω σηκώσει ψηλά τον αμανέ. Έχω σηκώσει πάρα πολύ ψηλά τον αμανέ. Και το αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Άνθρωποι χωρίς συναίσθημα, χωρίς ενσυναίσθηση του τι συμβαίνει γύρω του,
έχει παροπίδες και λαμβάνοντας μία θέση η οποία είναι θέση κύρους, θέση και εγώ δεν ξέρω τι είναι, ένα αφεντικό, είναι ένας ανώτατος διευθυντής, ξέρω εγώ, προϊστάμενος, αντί να ομαλύνει κάποια πράγματα έτσι ώστε αντιλαμβάνεται να ομαλύνω κάποια πράγματα, να πάνε και από εκεί πιο καλά, πιο καλά, πιο καλά και σιγά σιγά να αρχίσουν να διορθώνουν. Ενώ χτυπιέται αυτή η πόρτα, χτυπιέται. Ρε συσύνωστε λίγο. Και στην τελική, αυτός που τρώει την κλωτσιά από καταστάσεις, δεν χρειάζεται να τις κατανομάσω, ξέρουμε όλοι ποιες είναι αυτές οι καταστάσεις, είναι αυτός που είναι ο τελευταίος. Και όταν ο τελευταίος θα κάνει έτσι λίγο να υποχωρήσει, λίγο στην άκρη, όλο αυτό το οικοδόμημα το οποίο έχει χτιστεί με το έτσι θέλω, θα πέσει. Και δεν υπάρχει άλλη προειδοποίηση. Ο ψεύτικος κόσμος, τον οποίον τον δημιουργεί, να βάλω και τον εαυτό μου μέσα, που τον δημιουργήσαμε με κάποιες ιδέες οι οποίες δεν στέκουνε, πρόκειται να πέσει. Καλά θα κάνουμε λίγο να προσγειωθούμε. Δεν ξέρω αν ακούγονται οι αγρότες που φωνάζουν από δίπλα. Αύριο θα πάω στο χωράφι. Ειλικρινά προτιμώ να μιλάω με τις κάμπιες. Με τις κάμπιες, με τις σάβρες, εκεί με τη σαλαμάντρα που τρέχει. Έφερα 5 παιδιά σε αυτόν τον κόσμο. Δεν θα το αφήσω απλά έτσι. Χωρίς να κάνω κάτι ή χωρίς να πω καθίστε. Έφερα 5 παιδιά σε αυτόν τον κόσμο. Τα οποία θα είναι υποχρεωμένα να υπερασπιστούν το έδαφος το οποίο δεν με θέλει, τα οποία θα είναι υποχρεωμένα να υπερασπιστούν τα καταστήματα τα οποία ποτέ δεν στάθηκαν σε κανέναν, τα σπίτια, από τα οποία μας πετούσαν με τις κλωτσιές. 5 παιδιά έχετε. Άνεργη μητέρα είστε. Δεν εργάζεστε πουθενά σταθερά. Προτιμώ να το κάνω Airbnb. Πιο πολλά λεφτά. Όλο αυτό θα το πληρωθούμε. Όλη αυτή την νοοτροπία θα την πληρωθούμε. Με τον πιο σκληρό τρόπο. Με τον πιο σκληρό τρόπο. Δεν θυμάμαι να είναι συνεχόμενη πενταετία, συνεχόμενη όμως πενταετία, που να λέω πέρασε χρόνος, δεν έγινε κάτι, πέρασε ακόμα ένας χρόνος, πάμε σταθερά. Αλλά κάθε χρόνο, κάθε κάτι, θα συμβεί κάτι, θα σε δώσει μια κλωτσιά, θα σε στείλει όχι απλά από εκεί που ήρθες, πολύ πιο μακριά. Και μέχρι να σηκώσεις κεφάλι και μέχρι να πεις έλα στάνιαρα λίγο, δεν θα σου μείνει υγεία, δεν θα σου μείνουν δόντια, δεν θα σου μείνει σπίτι, δεν θα σου μείνει μέλλον, δεν θα σου μείνει τίποτα. Και δεν είμαι η μόνη που το ζω αυτό. Φωτιά και μπούρμπερι. Φωτιά και μπούρμπερι.
Είμαστε πάρα πολύ λίγοι, απελπιστικά λίγοι, αυτοί που ακόμα ελπίζουμε ότι με λίγες αλλαγές, λίγες διορθώσεις κάτι μπορεί να γίνει. Θα τα παρατήσουμε κι εμείς. Ειλικρινά, πουτάνα να γίνουν όλα, θα τα παρατήσουμε κι εμείς και θα μας πάρει μπάλα όλους. Θα φτάσουμε εκεί που είναι να φτάσουμε και θα πούμε «Στop ρε παιδί μου, μπάστα, δεν κάνω τίποτα». Δεν κάνω τίποτα. Τι λέγεται αυτό, αυτή η υπηρεσία, αυτό το ξέρω εγώ, αυτός ο θεσμός οικογένεια, πάει να γαμηθεί. Να μην ξαναγεννηθούν παιδιά, να μην ξαναπαντρευτούν ζευγάρια. Για να συνεχιστεί να υπάρχει τι ακριβώς. Δεν ξέρω, δεν βλέπω. Δεν μπορεί μόνο να θέλουμε να γίνουμε κάτι το οποίο βλέπουμε στο ίντερνετ, ξέρω εγώ, τώρα είναι το ίντερνετ στη μέση. Βλέπουμε κάτι και λέω «Α, ναι, εκείνοι τα κατάφερα, να, εκείνοι προβάλλουν κάτι, πήγαν από εδώ, πήγαν από εκεί, εύκολα λεφτά». Ρε μαλάκα, δεν γίνονται εύκολα λεφτά. Το σηκώτη σου πρέπει να πουλήσεις, δεν ξέρω, τη μήτρα σου πρέπει να πουλήσεις, δεν ξέρω εγώ τι πρέπει να κάνεις για να πεις ότι έχεις μια σταθερή άνοδο και έχεις ένα σπίτι να μείνεις από το οποίο κανείς δεν θα σε βγάλει, δεν θα σε πετάξει κανένας έξω. Δυο μετακομίσεις να κάνεις, πάει, τελείωσε. Τα μισά σου πράγματα είναι για πέταμα. Δεν πάμε καλά. Και δεν θα κάτσουμε ποτέ να σκεφτούμε το πού ακριβώς δεν πάμε καλά, πού ακριβώς υπάρχει το σφάλμα, γιατί υπάρχουν ανάγκες. Υπάρχουν πάρα πολλές ανάγκες οι οποίες δεν καλύφθηκαν και δεν πρόκειται να καλυφθούν στο άμεσο μέλλον. Για να μπορώ να καθίσω και να σκεφτώ και να κάνω ανάλυση τι είναι αυτό που πάει στραβά, πού κάνω λάθος, πού κάνω σφάλμα με τα παιδιά μου, με τον άντρα μου, με τη γειτόνισσά μου, με τους συναδέρφους μου, πού. Για να μπορώ να το σκεφτώ θα πρέπει να έχω χρόνο να καθίσω και να το σκεφτώ. Πέραν από την εγκεφαλική ικανότητα να σκεφτώ. Τεράστιο προτέρημα για όσους το έχουν. Μερικοί ούτε αυτό. Να καθίσω και να πω, να αναλύσω. Να βάλω το εγώ μου στην άκρη και να δω ποιος φταίει τελικά. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ποιος φταίει. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ποιος φταίει. Φταίει η ανεκτικότητά μας στο ότι επιτρέψαμε να μας εκπροσωπούνε σε κρατικό επίπεδο άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν σκοπό να δούνε τον τόπο να αναπτύσσεται. Γι' αυτό και ζούμε την παρακμή. Γι' αυτό και ζούμε προστιχιά, πορνεία, αλκοολική, άνθρωποι με πραγματικά προβλήματα στον εγκέφαλο που σκοτώνουν, βιάζουν, ξέρω εγώ, παιδάκια, αυτά. Γίνεις έξω, δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει ο άλλος. Και τι ρόλο θα βαράει στη ζωή σου. Ο κάθε ανομαλάρας. Με τις πεποιθήσεις του, με τις κρυφές πεποιθήσεις του, με τα κρυφά του πιστεύω. Α, εγώ έτσι το φαντάζομαι τον κόσμο και επιμένω.
Τελειώσαν τα ψωμιά σας. Τελειώσανε γιατί εμείς το καταλάβαμε πλέον. Και δεν θα κάνουμε τίποτα για να συνεχιστεί αυτό. Θα περιμένουμε να πέσει και όχι να κάνουμε ανακαίνιση αυτό το ψόφιο, το σάπιο, το παρακμιακό. Περιμένουμε ακόμα 1-2 μπόρες, πόσες θα χρειαστεί ρε παιδί μου, θα φυσήξει μια, θα φυσήξει 2, θα πέσει. Θα πέσει και θα περιμένουμε. Μάθαμε να περιμένουμε, μάθαμε να έχουμε υπομονή. Μη γελιέστε. Μη γελιέστε από την προβολή η οποία γίνεται ότι όλα είναι εύκολα. Εύκολα μπορείς να πιάσεις χρήμα, εύκολα μπορείς να πιάσεις εκείνο, εύκολα. Τίποτα δεν είναι εύκολο. Όλα είναι τρομερή εργασία. Ακόμα και το μαρούλι και το κρεμμυδάκι και το λουλούδι μέχρι να ανθίσει. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, θέλει έδαφος. Παίρνεις ένα σπόρο, το ρίχνεις κάπου. Άμα δεν το φροντίζεις καθημερινά από το πρώτο στάδιο του, δεν θα σου κάτσει αυτό που πας να κάνεις. Βάζεις 20 ντοματιές, αγκουριές, σποράκια και από αυτά, αν θα καρποφορήσουν οι 10, είσαι μάγκας. Το να καρποφορήσω σημαίνει να ανθίσω, να δώσω μάζα φυτική, να δώσω καρπό. Ο καρπός αυτός δεν θα σαπίσει. Θα το πάρω, θα το απολαύσω, θα το κάνω σαλάτα, θα το κάνω μια σάλτσα, θα το κάνω κάτι. Τότε μόνο σημαίνει ότι καρποφόρησε. Όχι να μου βγει ένα φιντανάκι και μετά να μου το φάνε τα σκυλιά ή να μου το φάει, ξέρω εγώ, η κατσίκα μου. Δεν έκανα τίποτα. Γιατί τα μισά δεν τα φρόντισα. Αυτό συμβαίνει με όλα. Δεν μπορούμε να λέμε χτίσαμε ένα θεσμό που λέγεται παιδεία. Χτίσαμε τα κτίρια που τα ονομάσαμε σχολείο. Εκπαιδεύσαμε ανθρώπους που τους ονομάζουμε εκπαιδευτικοί. Το μέλλον του τόπου είναι στα χέρια των ανθρώπων που δεν νοιάζονται για το τι θα συμβεί μετά από το πέρασμά τους. Γιατί με το κοντό τους στο μυαλό νομίζουν ότι φρόντισαν τα δικά τους και τα δικά σας, τα δικά μας, πάνε να γαμηθεί. Φροντίσανε τα γύρω-γύρω και τα υπόλοιπα δεν πειράζει. Ας βολευτούν όπως θέλουν. Να βολευτείτε όπως θέλετε. Όχι. Όχι. Ακόμα και όταν ανοίγουμε το στόμα μας και λέμε την άποψή μας, θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Ποιοι θα μας ακούσουν, ποιοι θα πάρουν θάρρος από αυτό που λέμε. Και ποιοι θα εκμεταλλευτούν την όρεξή σου στην τελική. Γιατί το σύστημα βλέπει και καραδοκεί ανθρώπους οι οποίοι έχουν όρεξη για δουλειά, έχουν όνειρα. Έχουν όνειρα. Τους τα έχεις φυτέψει ότι κάποια πράγματα γίνονται εύκολα. Είναι αρκετά αθώοι ή ανεγκέφαλοι για να πούνε ναι, εσύ θα κάνω αυτό, θα κάνω 2 αρπαχτές και θα γίνει μετά και θα κάτσω ρε παιδί μου και μετά θα κάνω τον καλό. Δεν γίνεται. Από την αρχή το οτιδήποτε το οποίο στηρίζεται σε ένα ψέμα, σε μια απάτη, σε κάτι ανήθικο, όταν έχει τέτοιο στοιχείο μέσα, σε μια ζήλια ρε παιδί μου, από γεννάτη. Θα τα πετύχω όλα για ένα γεννάτη και μόνο. Θα φτάσω στα γεράματα και δεν θα έχω και τίποτα. Γιατί τα παιδιά μου θα με συχαίνονται, γιατί θα τα έχω πιέσει. Για να δείξω κάτι άλλο στην κοινωνία, θα τα έχω πιεσμένα, θα τα έχω έτσι. Τι γίνεται. Πρέπει και στα παιδιά να δίνουμε λίγο και την ελευθερία τους, αλλά να τους πούμε και ελάτε για να δείτε τι γίνεται μες στο σπίτι. Για άλλα να το κάνουμε μαζί.
Καλά κάνουμε και τα στέλνουμε στο σχολείο. Καλά κάνουμε και τα στέλνουμε στο ολοήμερο. Όταν όμως έρθουν από το ολοήμερο, να καθίσουμε λίγο 2 λεπτά να κάνουμε κάτι μαζί. Να υπάρχει αυτό το ζω στιγμές με έναν άλλον άνθρωπο. Αυτό είναι στην τηλική που μας κάνει μετά να αγαπάμε και τον τόπο. Και την οδό αυτή στην οποία περνάμε με τα τρακτέρια και το έχουμε γαμίσει στο δρόμο. Την παιδική χαρά στην οποία μεγάλωσα, έχω σπάσει τα γόνατά μου. Πρέπει να τη θυμάμαι. Εγώ όμως δεν μπορώ να το θυμάμαι. Γιατί έχω αλλάξει 15 παιδικές χαρές από τότε που γέννησα τα 5 παιδιά μου. Από τα σπίτια που συνέχεια νοικιάζω. Και μεταφέρομαι αλλού και αλλού και αλλού. Δεν έχουν να θυμηθούν κάτι καλό τα παιδιά μου. Να τους πονάρεσαι, φίλε, αξίζει. Θα πας φαντάρος, θα γίνει κάτι, ρε παιδί μου, να υπερασπιστείς αυτό το κομμάτι της γης, να το υπερασπιστείς. Όχι, να μην το υπερασπιστεί. Να μην το υπερασπιστεί. Να πάρει τον πάτο του και να πάει όσο πιο μακριά γίνεται. Αυτό πρέπει να πούμε στα παιδιά μας. Αυτό είμαστε. Κοίτα την πάρτι σου μόνο. Αν πραγματικά θέλεις να δεις την πάρτι σου, πρέπει πρώτα να δεις τον άλλον. Και έτσι θα έχεις φροντίσει για την πάρτι σου. Δεν θέλω να κάνω ούτε προεκλογικό αγώνα, ούτε προεκλογική εκστρατεία και που κάναμε κάτι με τα παιδιά και προσπαθήσαμε να δείξουμε ότι εμείς, οι καθημερινοί άνθρωποι, οι τίποτα, ή ο κανένας, για όλους τους υπόλοιπους, με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία θα έλεγα εγώ, μπήκα σε αυτό το χορό. Με μια απλή αίτηση. Ναι, επιθυμώ, αυτό είναι το παράβολο. Τι ζητήσαμε από τον κόσμο? Ακόμα και από αυτούς που θα λέγανε υποθετικά ότι ψηφίζουν κάποιον άλλον. Τι ζητήσαμε? Ελάτε στα εκλογικά κέντρα. Να έχει κάθε αίθουσα υποχρεωτικά να έχει έναν άνθρωπο ο οποίος θα βγάλει τη φωτογραφία από το χειρόγραφο αποτέλεσμα. Και αυτά να συγκεντρωθούν και να γίνει καταμέτρηση. Τυπώσαμε τα ψηφοδέλτια που χρειάστηκε, τα μοιράσαμε σε όλα τα εκλογικά κέντρα εγκαίρως και τι αντιμετωπίσαμε? Τα είχαν πεταμένα, τα είχαν κρυφά, να μην υπάρχει, να μην ακουστεί. Που εμείς πραγματικά κατεβαίναμε και κατεβαίνουμε με ένα πρόγραμμα καταπληκτικό. Όποιος το διαβάσει, είναι καταπληκτικό το πρόγραμμα. Αλλά εμείς δεν θέλουμε τελικά το καταπληκτικό πρόγραμμα, γιατί αυτό προϋποθέτει να σηκωθώ και να εργαστώ. Δεν φτάνει μόνο να βάλω ένα like, να βάλω μια υπογραφή, να πω ένα ναι, ένα τηλεφώνημα. Θέλω να σηκωθώ και να δουλέψω. Δεν μας αρέσει αυτό το πρόγραμμα. Θέλουμε κάτι άλλο. Θέλω να εκμεταλλεύομαι κάποιους άλλους που είναι χαζοί για να μπορώ εγώ να υποφεληθώ από το μεγάλο τον εκμεταλλευτή. Δηλαδή να κάνω εγώ κάπου το χαζό, να εκμεταλλευτώ τις καταστάσεις και ο κοντός μου αιώνας να ψιλοβολευτώ, ρε παιδί μου. Εντάξει, οκ, λίγο κάτι θα κάνω και για τα παιδιά μου. Δεν γίνεται αυτό. Δεν θα γίνει ποτέ. Ναι, όλα τελικά έχουν να κάνουν με το ποιοι μας εκπροσωπούν. Και τι είναι ικανοί αυτοί οι άνθρωποι που μας εκπροσωπούν να κάνουν για την ευημερία. Σε διαλέγω εγώ εσένα για να με εκπροσωπήσεις. Για να κάνεις τη ζωή μου καλύτερη. Νομίζω ότι φάνηκε ποιοι θέλουν να κάνουν τη ζωή τους καλύτερη. Και όλοι οι υπόλοιποι συνδυασμοί, αν θυμάστε καλά πόσοι συνδυασμοί υπήρχανε, είναι τα παρακλάδια αυτών των μεγάλων. Γιατί πρέπει να είσαι, δεν ξέρω, δεν είχαν ούτε πρόγραμμα. Έγινε διάσπαση προσοχής από τους ανθρώπους οι οποίοι είχαν. Κοιτάξτε τα αποτελέσματα, ακόμα και αν είναι φτιαχτά.
Κρίμα που δεν έχουμε στη διάθεσή μας όλα τα χειρόγραφα αποτελέσματα. Ποιος θα κάτσει να τα παρουσιάσει? Δεν θα κάτσει κανείς να τα παρουσιάσει. Γιατί φάγατε τη γαργάρα, το παραμύθι που σας λένε ότι τίποτα δεν εξαρτάται από εσάς. Τίποτα. Και από τη στιγμή που τρως τη γαργάρα και λες τίποτα δεν εξαρτάται από μένα, γιατί συνεχίζεις και φέρνεις κόσμο σε αυτόν τον κόσμο? Για να μην εξαρτάται τίποτα και από αυτούς. Άρα είσαι ή επιτίδιος ή αναγκέφαλος. Και αυτό σε καθιστά επικίνδυνο. Για εμένα αυτό σε καθιστά επικίνδυνο. Και προσωπικά θα κάνω τα πάντα για να σε απομονώσω με τον α ή β τρόπο. Μέχρι την τελευταία μου πνοή. Η κάθε μου πράξη είναι και θα έχει αποτέλεσμα να απομονώσω από τη ζωή μου, από τη ζωή των παιδιών μου, τον επικίνδυνο άνθρωπο, τον άνθρωπο που τον θεωρώ επικίνδυνο. Θα διδάξω και τα παιδιά μου ποιοι άνθρωποι είναι επικίνδυνοι. Και να ξέρεις ότι θα σε πάρουνε χαμπάρι κάποια στιγμή. Και σένα και την επιχείρησή σου και το θεσμό σου και την μόδα σου και τις ψεύτικες υποσχέσεις σου θα σε πάρουνε χαμπάρι, επικίνδυνε άνθρωπε. Και δεν είσαι βιώσιμος στο βαθμό που εσύ νομίζεις ότι είσαι βιώσιμος. Ούτε η ψεύτικη αυτοκρατορία που αφήνεις πίσω σου ή νομίζεις ότι αφήνεις πίσω σου είναι. Πέσανε αυτοκρατορίες πραγματικές. Είναι θέμα χρόνου. Και αυτό που έκανες εσύ, επικίνδυνε άνθρωπε, όπως με τα 3 γουρουνάκια, ο νυφνύφ, ναφνάφ και ο νουφνούφ, δεν είναι το τούβλινο σπιτάκι το τελευταίο. Είναι κάτι αχυρόσπιτα. Γιατί στην τελική δεν βασίστηκες στην πειθαρχία. Βασίστηκες στον εκφοβισμό. Και ο εκφοβισμός δεν δουλεύει. Και δεν σε φοβίζω. Ούτε σε φοβάμαι, ούτε σου κάνω εκφοβισμό. Σε προειδοποιώ, επικίνδυνε άνθρωπε. Εάν δεν συνεργαστείς, θα το μετανιώσεις. Και θα είναι αργά.